Με την ευκαιρία αυτής της μαγνητοσκόπησης του τελευταίου μαθήματος του έτους 2016 της Ελληνικής Σχολής Μαστολογίας, θα ήθελα και δημόσια να ευχαριστήσω το Μευτήριο Λιτό για τη φιλοξενία που έχει κάνει όλα αυτά τα χρόνια τη Σχολή Μαστολογίας σε ένα τόσο φιλικό, εγκάρδιο περιβάλλον. Το Λιτό είναι γνωστό από το επιστημονικό χώρο στον οποίο ανήκει, στη μευτική γυναικολογία και χειρουργική, αλλά τώρα άνοιξε και μία πόρτα στην ελληνική εκπαίδευση. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Με χαρά σας καλωσορίζω στην αίθουσα διαλέξεων Επαμεινόδουδας Μεγαπάνος του Μευτηρίου Λιτό. Το Μευτήριο Λιτό, στα πλαίσια της συνεχιζόμενης εκπαίδευσης των γιατρών και του προσωπικού του, έχει θεσπίσει ένα πρόγραμμα επιστημονικών εκδηλώσεων που ανανεώνεται κάθε χρόνο. Καλεί συναδέλφους εγνωσμένου κύρους όλων των ειδικοτήτων και ενημερώνει το ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό για κάθε εξέλιξη. Έχοντας λάβει γνώση για το δύσκολο και συνάμα πολύτιμο έργο της Ελληνικής Εταιρείας Μαστολογίας όλα αυτά τα χρόνια, είναι τιμή μας που μας δόθηκε η ευκαιρία να σας φιλοξενήσουμε στο χώρο μας για την πραγματοποίηση των μαθημάτων της εταιρείας. Ας μην ξεχνάμε πως η καλύτερη διάγνωση είναι η πρόληψη και η Ελληνική Εταιρεία Μαστολογίας το γνωρίζει καλά. Από τη θέση του Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου του Λιτό, θα ήθελα να ευχαριστήσω την Ελληνική Εταιρεία Μαστολογίας και ιδιαίτερα την πρόεδρό της, κυρία Λιδία Ιωαννίδου Μουζάκα, επί σειρά ετών συνεργάτηδα της κλινικής μας, επιστήμονα με εγνωσμένη αξία και παγκόσμια αναγνώριση, με πολύπλευρη προσωπικότητα που έχει προσφέρει τα μέγιστα στη μαστολογία από διάφορες θέσεις. Ευχαριστούμε και πάλι και θα ήθελα να σας διαβεβαιώσω ότι από την πλευρά μας θα είμαστε κοντά σας, αρρωγοί στο πολύτιμο έργο σας. Η Σχολή Μαστολογίας της Ελληνικής Εταιρείας Μαστολογίας δημιουργήθηκε προκειμένου να εκπαιδεύσει νέους επιστήμονες, γιατρούς και άλλους επιστήμονες άλλων ειδικοτήτων στο δύσκολο αντικείμενο της αντιμετώπισης παθήσεων του μαστού. Έχουμε προσκαλεσμένους ό,τι καλύτερο δυναμικό από πλευράς ιατρών και άλλων επιστημονικών φορέων στον ελληνικό χώρο, προκειμένου να προσφέρει τις γνώσεις του και την εμπειρία του στους μαθητές της σχολής. Όμως όλα αυτά τα οποία οι μαθητές θα μάθουν στους 5 κύκλους, διήμερους κύκλους που γίνονται στα πλαίσια των μαθημάτων της σχολής, είναι μόνο η αρχή. Οι μαθητές θα αυξήσουν τις γνώσεις τους και την εμπειρία τους δουλεύοντας το αντικείμενο του μαστού στη συνέχεια, αφού αποφοιτήσουν από τη σχολή. Εύχομαι πάντα ο γνώμονάς τους να είναι το καλό του ανθρώπου, το καλό της γυναίκας και μέσα από τη Σχολή Μαστολογίας να μπορέσουν να φανούν χρήσιμοι στον ελληνικό πληθυσμό. Η Ελληνική Εταιρεία Μαστολογίας, που είναι η πρώτη εταιρεία που ασχολήθηκε με το μαστό στην Ελλάδα από το 1979, το 2009 απεφάσισε να οργανωθεί και να ιδρύσει την Ελληνική Σχολή Μαστολογίας υπό την αιγίδα της Διεθνούς Εταιρείας Μαστολογίας για να καλύψει το κενό στην εκπαίδευση των μαστολόγων. Και όταν λέμε κενό, εννοούμε ότι ο κάθε ένας που ασχολείται με το μαστό σήμερα στην Ελλάδα, ακτινολόγος, χειρουργός, παθολογοανατόμος, οποιαδήποτε ειδικότητα έχει, δεν έχει δυστυχώς μια σφαιρική γνώση της μαστολογίας. Αυτό προσπαθούμε να προσφέρουμε εμείς στους γιατρούς που έρχονται και παρακολουθούν τη σχολή, ασχέτου ειδικότητος, να πάρουν μια σφαιρική γνώση για το ότι υπάρχει σήμερα στη μαστολογία, από την επιδημιολογία, κλινική εξέταση, απεικονιστικές μεθόδους, χειρουργική, χημειοθεραπεία, ακτινοθεραπεία, παθολογική, ανατομική, ψυχοθεραπεία, νοσηλευτική προσφορά. Δεν είναι ότι θα κάνει το ίδιο άτομο όλα αυτά, αλλά το ίδιο άτομο θα πρέπει να γνωρίζει τι υπάρχει και στις υπόλοιπες εξειδικεύσεις που σχετίζονται με το μαστό. Σίγουρα σήμερα ένας καρκίνος του μαστού δεν αντιμετωπίζεται μόνο από έναν άνθρωπο, είναι μια ομάδα
το Ογκολογικό Συμβούλιο που παίρνει τις αποφάσεις της θεραπευτικής αντιμετώπισης της ασθενούς, αλλά πάντα υπάρχει ο υπεύθυνος κλινικός, ο μαστολόγος, δηλαδή ο μαέστρος της ορχήστρας, που κατευθύνει αυτές τις ενέργειες και τις αποφάσεις που λαμβάνονται. Άρα χρειάζεται μια σφαιρική ενημέρωση σε οποιονδήποτε ασχολείται με το μαστό. Ως εκπαιδευτής της Ελληνικής Σχολής Μαστολογίας για αρκετά χρόνια, έχω να διαπιστώσω ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία καταρχήν βγαίνω εγώ ωφελημένος. Ψάχνοντας την παγκόσμια βιβλιογραφία για θέματα που θεωρώ γνωστά, βλέπω ότι έχω να προσθέσω καινούριες γνώσεις στις όσες έχω ήδη αποκτήσει. Βλέπω από τους μαθητές και τις ερωτήσεις που υποβάλλουν νέες ιδέες που εμείς δεν είχαμε σκεφτεί και που μπορούμε να εντάξουμε μέσα στο αντικείμενό μας. Οι ίδιες τους οι ερωτήσεις δείχνουν ότι χρόνο με το χρόνο οι μαθητές βελτιώνονται και παρακολουθούν με περισσότερο ενδιαφέρον τα μαθήματα. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που βρίσκομαι, μπορώ να σας απευθύνω ένα χαιρετισμό φιλικό και ευχαριστίες μετά το τελευταίο μάθημα της σχολής που είχε σαν στόχο την εκπαίδευση όλων των γυναικολόγων, των χειρουργών και όλων των άλλων οι οποίοι ασχολούνται με το μαστό. Όταν είχα προσπαθήσει να έρθω στη συγκεκριμένη σχολή και να παρακολουθήσω τη σειρά των μαθημάτων, είχα κάποιους φόβους για το τι θα μπορούσε να μου δείξει αυτή η συγκεκριμένη σειρά των μαθημάτων. Μπορώ να πω ότι στο τέλος νιώθω ικανοποιημένος και από το επίπεδο των σπουδών, αλλά και αυτά τα οποία μας προσέφεραν οι υπεύθυνοι της σχολής, γιατί μας έδωσαν μια εμπειρία ζωής ό,τι αφορά τα θέματα που έχουν σχέση με το μαστό, την εξέταση των ασθενών, τις σύγχρονες θεραπείες, που είναι πράγματα τα οποία δυστυχώς, αν και είμαι αρκετά χρόνια γυναικολόγος, δεν τα έχουμε ποτέ μαζεμένα σαν μια ενιαία γνώση. Γι' αυτό το λόγο θα ήθελα να ευχαριστήσω τους υπεύθυνους της σχολής, τον Διευθυντή Σπουδών, τον κύριο Δημητρόπουλο, καθώς επίσης και την πρόεδρο της Ελληνικής Μαστολογικής Εταιρείας, την κυρία Λιδία Μουζάκα, η οποία μας είχαν τη χαρά, την υπομονή, πιστεύω, και το κουράγιο να μας μεταδώσουν όλα αυτά τα οποία είχαμε ανάγκη εμείς ως γιατροί να μπορέσουμε να δούμε από κοντά. Θα ήθελα επίσης να πω ότι αυτό το έργο εύχομαι να συνεχιστεί και τα επόμενα χρόνια από τους ίδιους άξιους ανθρώπους, γιατί εδώ στην Ελλάδα έχουμε έλλειψη πραγματικά ανθρώπων που μεταδίδουν τις γνώσεις τους σε όλους τους συναδέλφους, ή μικρότερους ή μεγαλύτερους. Σας ευχαριστώ. Λέγομαι Φέη Μπόμπου, είμαι τριτοετής ειδικευόμενη χειρουργός. Υπήρξα μαθήτρια της Ελληνικής Σχολής Μαστολογίας αυτού του έτους. Έμεινα ιδιαίτερα ικανοποιημένη, πολύ ψηλό το επίπεδο των εκπαιδευτών, των ομιλητών και των μαθητών της σχολής. Συνειδητοποίησα το πολυπαραγωγικό μοντέλο διαχείρισης των ασθενών με καρκίνο του μαστού. Συγχαρητήρια σε όσους συνετέλεσαν σε αυτό το πολύ ωραίο αποτέλεσμα, ιδιαιτέρως στην κυρία Μουζάκα, στον κύριο Δημητρόπουλο και στην κυρία Παπαηλία. Εύχομαι η σχολή να συνεχίσει σε αυτό και ακόμα υψηλότερο επίπεδο, βγάζοντας νέους μαστολόγους στη χώρα μας. Νιώθω ιδιαίτερη τιμή που βρίσκομαι σήμερα εδώ στο τελευταίο μάθημα του τελευταίου κύκλου της Ελληνικής Σχολής Μαστολογίας. Πέρυσι τέτοιο καιρό, ψάχνοντας να εμβαθύνω τις γνώσεις μου στο αντικείμενο του καρκίνου του μαστού, λόγω προσωπικής εμπειρίας αλλά και λόγω άλλης ειδικότητας επαγγελματία υγείας, βρίσκομαι στην Νορβηγία ως συντονίστρια του στήριξης κέντρου καρκινοπαθών σε ένα πανεπιστημιακό νοσοκομείο. Βρήκα λοιπόν στο διαδίκτυο την Ελληνική Σχολή Μαστολογίας και είπα, να η σύνδεση μου με την Ελλάδα, αυτή η σχολή. Αυτό που μου έκανε τρομακτική εντύπωση και θέλω να το μάθουν και άλλοι και να έρθουν σε αυτή τη σχολή, είναι το πολύ ανεβασμένο επίπεδο των Ελλήνων επιστημόνων που έχουν σχέση με τη μαστολογία. Ιδιαίτερη τιμή που βρίσκομαι εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Διευθυντή της Σχολής, κύριο Δημητρόπουλο, και την Πρόεδρο της Ελληνικής Εταιρείας Μαστολογίας, κυρία Μουζάκα, για τη δυνατότητα να ανοίξουν και άλλες πόρτες σε άλλους επαγγελματίες υγείας.